Το πρόγραμμα που ακολουθεί είναι κατάλληλο για άνω των 8 ετών. Το είδατε αυτό το κόλπο έτσι που έκανε ο σκηνοθέτης μας, που με έκανε να πηγαίνω μπρος πίσω, rewind. Φοβερά κόλπα γίνονται εδώ, Νατάσα Κουβελά, σε αυτή την εκπομπάρα. Καλώς την. Τι έκανε πάλι? Έκανε μαγικά κόλπα εφέ ο σκηνοθέτης. Και την Νατάσα δεν χρειάζεται μαγικά. Νατάσα μας ήρθε, γύρι. Καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Μάνο, Μαράγδα και Χάρη, να σας καλωσορίσουμε. Να περάσετε ωραία. Τα μαγικά δικά σας από εδώ και πέρα. Ξεκινάμε στο παιχνίδι που όποιος γυρίζει κερδίζει. Η κατηγορία της λεξομαχίας είναι Στα μπουζούκια. ξεκινάμε με μπουζούκια, απογευματιάτικα. Πάμε. Νομίζω εύκολο. Μάνο, πες το. Σπάστα. Καλώς όρισες, Μάνο. Έλα, σπάστα.